αυτό το εργαστήρι για μένα πια είναι η φωλιά μου. Δηλαδή νιώθω εδώ ότι έρχομαι να ακουμπήσω την ψυχή μου, το σώμα μου, την καρδιά μου, να ζήσουμε αυτό το όλοι μαζί, να περάσουμε όμορφα, να γεμίσω από όλα αυτά που ζω εδώ. Δηλαδή είναι κομμάτι πια της ζωής μου. Το General Electric Studio είναι για μένα η οικογένεια. Με όλη τη σημασία και όλο το όνειρο της οικογένειας το έχω βρει εδώ. Στην αρχή φοβόμουν πάρα πολύ να εκτεθώ και ίσως ήρθα και γι' αυτό για να δοκιμάσω λίγο τα όρια μου. Να δω αν μπορώ να τα ξεπεράσω, γιατί φοβόμουν να εκτεθώ στη σκηνή. Κάπως αισθάνθηκα ότι όταν ήρθα εδώ με ξεκλειδώσατε. Έχω αλλάξει μέσα από τη διαδικασία και τα μαθήματα που κάνουμε εδώ. Ένιωσα να ανοίγουν οι αισθήσεις μου, να βλέπω για πρώτη φορά, να ακούω, να αντιμετωπίζω το χορό όχι σαν βήματα, αλλά σαν αισθήσεις, σαν συνεργασία με τον άλλον, σαν άγγιγμα, σαν επαφή με τον εαυτό μου και σαν έκφραση. Το πράττω στην καθημερινότητά μου. Έχω αρχίσει και εκφράζομαι πλέον, γιατί αυτό ήθελα. Συναισθηματικά πολύ. Ήμουνα πολύ κλειστός άνθρωπος, πλέον βγαίνω έξω από το κουτί μου και μπορώ να λέω αυτά που νιώθω. Και αυτό είναι σημαντικό για μένα. Όλο αυτό μου άλλαξε όλη την ψυχοσύνθεση. Με άνοιξε και μου έδωσε κίνητρο για να ανακαλύψω περισσότερο και εμένα και να ανοιχτώ και στους άλλους. Μου έρχεται η λέξη διασκέδαση, έκφραση. Απελευθέρωση, θυμός, χαρά, κλάμα και στεναχώρια όταν φεύγω. Κάπως νιώθω ότι μου κάνει πολύ καλό στην ψυχολογία μου. Είναι ένα δώρο όλο αυτό που γίνεται εδώ. Δηλαδή νιώθω ότι πια μετά από κάποια χρόνια έχουμε βρει ένα κοινό κώδικα και έχουμε ενώσει τις ανάσες μας και για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι δύσκολο να το περιγράψω ακριβώς με λέξεις και με λόγια, αλλά όταν έρχομαι εδώ είμαι αυτός μου, χωρίς να νιώθω ότι κάποιος θα με κρίνει, ότι κάτι κάνω λάθος, ότι κάτι δεν είναι σωστό. Και παράλληλα με έναν πολύ όμορφο τρόπο, το δικό σου τρόπο και τη δική σου μεταδοτικότητα, μαθαίνω να υπάρχω και να εξελίσσομαι.